Κίνητο, τώρα θέλεις μπαμπάκι και ενόπνευμα, Μπαμπάκι και ενόπνευμα έχω, Αλέξη μου. Τον ορό δεν έχω. Είχα 2-3 στο ιατρείο, αλλά τελειώσανε. Είναι κουβέντες αυτές που λες τώρα γιατί δεν έχει το ρους. Καλοκαιριάτικο που τριγυρίζουν τα φίδια μέσα στα χωράφια και οι χωρικοί πάνε δουλειές. Δεν έχει το ρους μου. Το ξέρω, έχετε δίκιο, αλλά εγώ δεν ευθύνομαι, καταλάβατε. Τους έχω παραγγείλει τους ορούς μαζί με κάτι άλλα φάρμακα, αλλά δεν τα παρέλαβα ακόμα. Ξέρετε τώρα τι διατυπώσεις χρειάζονται για αυτά. Και τώρα τι κάνουμε, θα αφήσουμε έτσι το παιδί. Θα αναγκαστούμε να τον στείλουμε στο Κιλκί, στο νοσοκομείο. Μάλιστα, κατεβαίνοντας, ειδοποίησαν να έρθει αυτοκίνητο. Ξέρετε, όσους ορούς και να έχουμε αυτή την εποχή πάλι δεν μας φτάνουν. Αναγκάστηκα μάλιστα να πάρω και δανεικούς από ορισμένες μονάδες εδώ κοντά μέχρι να έρθει η παραγγελία. Και θα αφήσουμε δηλαδή το διηρητήριο να προχωράει μέσα στο αίμα. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα προχωρήσει και δεν θα συμβεί τίποτα κακό. Αλέξη μου, αργεί ο γιατρός. Ηρέμησε. Α, το αυτοκίνητο. Θα το συνοδεύσει κανείς? Εγώ, ξάδερφός του δεν είμαι. Βέβαια, το αίμα νερό δεν γίνει. Θα το έχω κι εγώ μαζί. Όχι, να μην σηκωθεί. Καλύτερα να τον μεταφέρουμε πάνω σε μια καρέκλα. Δεν πρέπει να καταβάλει προσπάθειες. Την τσάντα σας παρακαλώ, πρόεδρε. Κάνε μια προσπάθεια, σας παρακαλώ. Έτσι, μπράβο. Σιγά. Ωραία. Ένα χεράκι. Σιγά. Έτσι. Ωραία, πρόεδρε. Άρε Πέτρο. Τις αμαρτίες σου πληρώνεις. Τις αμαρτίες σου. Άρε Πέτρο.